«Απλά δεν θέλω να τον ντροπιάσεις ξανά, μαμά». Αυτό είπε ο Πίτερ, ακριβώς μπροστά από την είσοδο του αμφιθεάτρου. Οι γονείς έμπαιναν με λουλούδια και φωτογραφικές μηχανές. Μέσα ήδη έπαιζε μουσική. Την προηγούμενη μέρα είχα ταξιδέψει 11 ώρες με το τρένο, έμεινα σε ένα μοτέλ που μύριζε χλωρίνη και μοναξιά και αγόρασα ένα καινούριο ναυτικό φόρεμα επειδή η Μέρι είπε ότι φαινόταν αξιοπρεπές. Αλλά αρκούσε αυτή η μία φράση. Ο Πίτερ δεν με κοίταζε καν σωστά, απλώς έφτιαχνε τη γραβάτα του, μετακινούσε το βάρος του από το ένα πόδι στο άλλο, σαν να ντρεπόταν ήδη που τον έβλεπαν μαζί μου. «Ξέρεις πώς είναι αυτά τα γεγονότα», πρόσθεσε. «Λες και ήξερα, λες και ήμουν ο τύπος της γυναίκας που έκανε σκηνή. Ο Έβαν θέλει αυτή η μέρα να είναι δική του, περιτριγυρισμένος από τους φίλους του. Ας μην την κάνουμε δική σου. Δεν έκανα ερωτήσεις, δεν νικέτευσα, δεν είπα αυτό που ήθελα να πω, που ήταν «εγώ σε μεγάλωσα, καθόμουν μαζί σου στα επίγοντα». Έγραψα τις επιταγές που πλήρωσαν για αυτή τη μέρα. Απλώς κούνησα το κεφάλι. Εκείνο το μικρό ηττημένο νεύμα που κάνουν οι άνθρωποι όταν είναι πολύ κουρασμένοι για να παλέψουν. Και γύρισα την πλάτη μου. Τα τακούνια μου χτυπούσαν πίσω προς το πάρκινγκ όπου με περίμενε το νοικιασμένο κορόλα μου. Δεν ήξερα καν αν ο Έβαν με είχε δει. Αμφιβάλλω. Πιθανότατα ήταν στα παρασκήνια με τους φίλους του, φτιάχνοντας τη στολή του, χαμογελώντας για την κάμερα κάποιου άλλου. Αναρωτιέμαι αν ήξερε καν ότι είχα έρθει ή αν είχε πει στον Πίτερ να μην με καλέσει εξ αρχής. Πίσω στο αυτοκίνητο κάθισα για πολλή ώρα, χωρίς να κλαίω, απλά αναπνέοντας. Έβαλα το φάκελο με την επιταγή πίσω στην τσάντα μου. $90,000, ένα ταμείο για το κολέγιο που είχα μαζέψει για 13 χρόνια. Όχι επειδή μου το ζήτησε κανείς, αλλά επειδή αυτό είναι το σωστό, έτσι δεν είναι. Αυτό κάνουν οι γιαγιάδες. Σκέφτονται το μέλλον. Αποταμιεύουν ό,τι μπορούν. Φαντάζονται το μέλλον κάποιου άλλου πιο λαμπρό από το δικό τους. Το δωμάτιο του μοτέλ δεν είχε βελτιωθεί κατά τη διάρκεια της νύχτας. Η μυρωδιά του χλωρικού εξακολουθούσε να είναι έντονη. Κρέμασα το φόρεμα στην κρεμάστρα, το ίσιοσα στους ώμους, κάθισα στην άκρη του κρεβατιού και κοίταξα την κενή οθόνη της τηλεόρασης. Στις 8:32 μ χτύπησε η πόρτα. Υπηρεσία δωματίου. Δεν είχα παραγγείλει τίποτα. Ο νεαρός που στεκόταν εκεί φορούσε την ίδια μπορντό στολή με τους άλλους. Κρατούσε ένα μικρό χαρτοκιβώτιο με συγχαρητήρια γραμμένα στο πλάι με γκλίτερ. Cupcakes, μάλλον προορίζονταν για κάποιον άλλο επισκέπτη. «Συγγνώμη», είπα. Φαινόταν μπερδεμένος. «Δεν μένεις στο δωμάτιο 227, εγώ μένω στο 229. «Ω, συγγνώμη». Κοίταξε το κουτί και μετά εμένα. «Τα θέλεις, αλλιώς θα τα πετάξουν». Πήρα το κουτί όχι επειδή ήθελα cupcakes, επειδή χρειαζόμουν να κρατήσω κάτι. Εκείνο το βράδυ ξάπλωσα στο κρεβάτι και κοίταξα το ταβάνι. Σκέφτηκα τον Έβαν όταν ήταν μωρό. Τον κούναγα σε μια κουβέρτα που είχα πλέξει η ίδια. Είχε κολικούς. Ο Πίτερ δεν είχε ποτέ χρόνο για τα μεσάνυχτα γεύματα. Πάντα έλεγε ότι είχε πρωινές συναντήσεις. Πάντα εγώ έμενα ξύπνια. Εγώ τον πήγαινα στη λογοθεραπεία. Εγώ πλήρωνα για το καινούριο σιδεράκι. Εγώ πήγαινα στις συναντήσεις γονέων και καθηγητών όταν ο Πίτερ δεν μπορούσε να φύγει από τη δουλειά. Αναρωτιέμαι πότε σταμάτησαν να με βλέπουν ή μήπως ποτέ δεν με έβλεπαν. Ίσως ήμουνα χρήσιμη μόνο μέχρι που έγινα ενοχλητική. Το πρωί ξύπνησα στις 5:47, χωρίς ξυπνητήρι. Οι ηλικιωμένες γυναίκες δεν κοιμούνται πολύ. Ξυπνάμε όταν το λέει το σώμα μας. Ντύθηκα αθόρυβα, έσυρα τη βαλίτσα μου στο αυτοκίνητο και έβαλα μπρος τη μηχανή. Το Wilmington ήταν ακόμα σκοτεινό, ο ήλιος μόλις που έβγαινε στον ουρανό. Έκανα μια στάση. Σε ένα γραφείο της FedEx κοντά στον αυτοκινητόδρομο. Ήταν άδειο εκτός από έναν άντρα πίσω από τον πάγκο με ακουστικά. Ζήτησα έναν φάκελο, έβαλα μέσα την επιταγή και έγραψα «Επιστροφή στην εμπιστοσύνη» στο μπροστινό μέρος. Ένιωσα ότι ήταν το τέλος, σαν να έπεφτε η αυλαία σε ένα έργο που κανείς δεν έμεινε να δει. Το μεσημέρι ήμουν πάλι στο σπίτι. Η ίδια λευκή βεράντα, τα ίδια ανώμαλα πλακάκια στο διάδρομο.
Άφησα τη βαλίτσα μέσα και έβαλα μια κούπα στιγμιαίου καφέ από τα φθηνά. Είχε τη γεύση της ρουτίνας. Το τηλέφωνο χτύπησε γύρω στις 1 ένα μήνυμα από τη Μέρι. Πήγε στην τελετή του Έβαν. Ελπίζω να σου έδωσε τη θέση που ζήτησα από τον Πίτερ να κρατήσει. Κοίταξα το μήνυμα, έγραψα, διέγραψα, έγραψα ξανά και τελικά το έστειλα. Γύρισα στην πόρτα, αλλά επέστρεψα το δώρο. Κάποιος άλλος θα το χρειαστεί περισσότερο. Η Μέρι δεν απάντησε για λίγο. Όταν το έκανε, ήταν μόνο μια γραμμή. Έρχομαι. Κοίταξα το ρολόι. 1:07 Δεν σηκώθηκα. Δεν καθάρισα το σαλόνι, ούτε ίσιοσα τα μαξιλάρια. Άφησα το σπίτι όπως είναι πάντα. Ήσυχο, ζωντανό, ειλικρινές. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο να κάνω. Η Μέρι έφτασε χωρίς να χτυπήσει. Ποτέ δεν χτυπάει. Απλά μπαίνει μέσα όπως έκανε όταν ήταν 12 ετών. Κι εγώ ήμουν το μόνο μέρος όπου μπορούσε να πάει χωρίς να προσποιείται ότι είναι κάποια άλλη. «Γιαγιά», είπε ήσυχα, στέκοντας την πόρτα με την τσάντα της να γλιστράει από τον ένα ώμο. «Είσαι καλά». Κούνησα το κεφάλι, αν και δεν ήμουν ασίγουρη τι σήμαινε, πια αυτή η λέξη. Η Μέρι κάθισε στο τραπέζι της κουζίνας και κοίταξε γύρω της, σαν το δωμάτιο, να προσπαθούσε να της πει κάτι. Ίσως και να ήταν έτσι. Ίσως η ησυχία, η γυμνή πάγκη, η μία άπλητη κούπα στο νεροχύτη. Ίσως όλα αυτά ψιθύριζαν αυτό που δεν είπα φωναχτά. «Έπρεπε να το ξέρω», είπε. «Ο μπαμπάς δεν θα είχε κρατήσει θέση. Ποτέ δεν το κάνει». Δεν ήθελα να μιλήσω για τον Πίτερ. Όχι ακόμα. Όχι όσο το σώμα μου ένιωθε ακόμα σαν να είχε καθαριστεί από μέσα. Ανταυτού τη ρώτησα αν ήθελε τσάι. Είπε ναι, το έφτιαξα με τον παλιό τρόπο. Βράστηκα το νερό στη φωτιά, όχι στο φούρνο μικροκυμάτων. Περίμενε σιωπηλά. Αυτό ήταν ένα από τα χαρακτηριστικά της Μέρης. Ήξερε να κάθεται ακίνητη, να μην γεμίζει τη σιωπή με θόρυβο. Όταν της έδωσα το φλιτζάνι, το πήρε με τα 2 χέρια, όπως πάντα. «Τουλάχιστον ο Έβαν ήταν ευτυχισμένος», ρώτησε. «Δεν ξέρω», απάντησα. «Δεν τον είδα». Το φρύδι της συσπάστηκε. «Εννοείς ότι δεν μπήκες καθόλου μέσα?» Κούνησα το κεφάλι. «Ο πατέρας σου με συνάντησε έξω. Μου ζήτησε να μην μπω μέσα. Είπε ότι μπορεί να ντροπιάσει τον Έβαν». Η Μέρι εισέπνευσε απότομα, σαν τα λόγια να την είχαν χτυπήσει. Να τον ντροπιάσει για ποιο λόγο? Για το ότι τον αγαπούσαν, δεν ήθελε να γίνει σκηνή, είπα, προσπαθώντας να ακουστώ λογικός, παρόλο που κάθε συλλαβή μου έσκιζε το λαιμό. Είπε ότι ο Έβαν ήθελε να είναι η δική του μέρα. Η Μέρι έσπρωξε το φλιτζάνι και κοίταξε το παράθυρο πάνω από τον νεροχύτη. «Δεν του έδωσες καν την επιταγή?» «Την έστειλα ταχυδρομικά», είπα. «Στο καταπιστευματικό λογαριασμό». Με κοίταξε. «Αλήθεια?» «Ναι», απάντησα. «Κάποιος άλλος θα τη χρησιμοποιήσει. Κάποιος που ακόμα πιστεύει ότι η καλοσύνη είναι προνόμιο, όχι ενόχληση». Καθίσαμε έτσι για λίγο, με το παλιό ρολόι να χτυπάει πίσω μας, τα δάχτυλά της λευκά γύρω από την άκρη του τραπεζιού. «Λυπάμαι», είπε τελικά. «Για αυτούς. Εσύ δεν είσαι αυτή», απάντησα απλά. Τα μάτια της μαλάκωσαν. «Θέλεις να μιλήσω στον μπαμπά?» «Όχι». «Αλλά όχι, Μέρι». Την κοίταξα. «Τότε δεν είναι παρεξήγηση. Δεν είναι κάτι που θα εξηγήσει αργότερα. Αυτός είναι τώρα. Το έχει καταστήσει σαφές». Σηκώθηκα, πήγα στο σιρτάρι όπου φυλάω τους φακέλους. Έβγαλα αυτόν με την ετικέτα Πίτερ. Ήταν παχής, γεμάτος με έγγραφα. Τον έβαλα στο τραπέζι. Η Μέρι με παρακολουθούσε να τον ανοίγω και να αρχίζω να ταξινομώ. Έβγαλα τις αποδείξεις, το δάνειο για το αυτοκίνητο που συνυπέγραψα, τις πληρωμές για το ιδιωτικό σχολείο, τις φορές που κάλυψα την υποθήκη του για 2 μήνες, επιταγές, email, τραπεζικές μεταφορές, 17 χρόνια σιωπηλής βοήθειας. Ντρεπότανε για μένα εδώ και πολύ καιρό, είπα. Την επιχείρηση, τη γειτονιά, τον τρόπο που μιλούσα, όλα σε μένα του θύμιζαν από πού προερχόταν. Η γιαγιά πίστευα ότι θα περάσει, ότι ήταν απλώς οι άνθρωποι που τον περιτριγύριζαν. Αλλά ξέρεις κάτι? Την κοίταξα στα μάτια. Δεν ήταν αυτή. Ήταν αυτός. Πάντα ήταν. Έκτινε το χέρι της και το έβαλε πάνω στο δικό μου. Δεν φταίς εσύ που κατέληξε έτσι. Δεν απάντησα.
Απλώς κοίταξα τα χαρτιά μιας ολόκληρης ζωής. Κάθε γραμμή ήταν ένα ναι που είπα όταν έπρεπε να είχα σταματήσει. Κάθε δολάριο της ψήφου εμπιστοσύνης που δεν ζήτησε ποτέ, για το οποίο δεν με ευχαρίστησε ποτέ. «Θέλω να αλλάξω το καταπίστευμα», είπα. «Βάλε το όνομά σου». Η Μέρι ανοιγόκλεισε τα μάτια. «Τι, θα χρειαστείς συνυπογράφοντα μέχρι να γίνεις 25, αλλά θα ετοιμάσω τα χαρτιά. Το ταμείο προοριζόταν για το μέλλον. Εξακολουθώ να πιστεύω στο μέλλον, απλά όχι σε αυτό που περίμενα». Δεν είπε τίποτα για πολλή ώρα, απλά κούνησε μία φορά το κεφάλι και τα δάχτυλά της σφίγγαν τα δικά μου. Αργότερα, εκείνη την ημέρα, αφού έφυγε, κάθισα μόνη στο σαλόνι. Ο ήλιος έμπαινε ζεστός μέσα από τις κουρτίνες, ζωγραφίζοντας αργές ρίγες στο πάτωμα. Σκέφτηκα την τελετή αποφοίτησης, τον Έβαν με τη στολή του, με την κρόσια του να κουνιέται και το πώς θα έλεγε στους άλλους ότι η γιαγιά του ήταν πολύ μεγάλη για να ταξιδέψει ή πολύ άρρωστη ή ίσως να μην με ανέφερε καθόλου. Αυτό κάνουν οι άνθρωποι όταν διαγράφουν κάποιον. Αρχίζουν αφήνοντας τον έξω από τις ιστορίες τους. Δεν είμαι θυμωμένη, αλλά ούτε και ξεχασμένη. Το πρωί, μετά την αναχώρηση της Μέρης, κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας μου με ένα κίτρινο μπλοκ χαρτί και ένα στυλό που είχε στεγνώσει στη μέση μιας λίστας για ψώνια πριν από 2 χρόνια. Το αντικατέστησα με ένα από το σιρτάρι με τα άχρηστα από αυτά που έχουν πραγματικό βάρος στο χέρι. Φαινόταν κατάλληλο για αυτό που έπρεπε να κάνω. Στην πρώτη γραμμή έγραψα με αργά, σταθερά γράμματα. 2. Πρώτα Southeastern Trust and Holdings. Σχετικά με τον τερματισμό και την ανακατανομή του λογαριασμού SLM για τα έξοδα του κολεγίου και μετά σταμάτησα. Είναι περίεργο πώς το χέρι σου μπορεί να τρέμει περισσότερο όταν γράφεις μία αλήθεια παρά όταν σηκώνεις 10 κιλά αλεύρι. Είχα γράψει χιλιάδες πράγματα στη ζωή μου. Επιταγές, παραγγελίες αρτοποιείου, συλληπιτήρια. Αλλά αυτό ήταν διαφορετικό. Αυτό ήταν εγώ που δήλωνα το τέλος κάτι, το τέλος του πλεονεκτήματος της αμφιβολίας. Πήρα ξανά το στυλό. Με άμεση ισχύ τερματίζω όλες τις εξουσιοδοτήσεις για διανομή που σχετίζονται με τα έξοδα κολεγίου του κύριου Έβαν Μάρεϊ από τον λογαριασμό εμπιστοσύνης 7.8 Τα κεφάλαια θα παραμείνουν παγωμένα μέχρι την εκ νέου ανάθεση. Θα ακολουθήσουν πληροφορίες για το νέο δικαιούχο. Μην ενημερώσετε τους τρέχοντες δικαιούχους μέχρι να ολοκληρωθούν οι διαδικασίες μετάβασης. Το διάβασα 2 φορές. Σαφές, νόμιμο, ψυχρό ίσως, αλλά απαραίτητο. Αφού εκτύπωσα την επιστολή και την έβαλα σε φάκελο, την έβαλα στην τσάντα μου. Θα την πήγαινα στο ταχυδρομείο αργότερα. Αλλά πρώτα έπρεπε να κάνω ένα τηλεφώνημα. Ο τραπεζίτης, το όνομά του ήταν Jules, απάντησε στο δεύτερο κουδούνισμα. «Κυρία Μάρεϊ», είπε, χαρούμενος όπως πάντα. Μόλις εξέταζα μερικές τριμηνιαίες αναφορές όταν έπεσε το όνομά σας. «Ανακατανέμω τα κεφάλαια», είπα. Δεν υπήρχε χρόνος για ευγενικές κουβέντες. Δίστασε. «Φυσικά. Μπορώ να ρωτήσω το λόγο?» «Δεν μπορείτε», είπα. «Η απόφαση έχει ληφθεί. Θα ορίσω μια νέα δικαιούχο, την εγγονή μου Μέρη». Ακολούθησε άλλη μια παύση. Αυτή πιο προσεκτική. «Κατανοητό. Θα ξεκινήσω τις διαδικασίες από την πλευρά μας. Θα λάβετε τα έντυπα μέσω DocuSign αργότερα σήμερα». Τον ευχαρίστησα και έκλεισα το τηλέφωνο. Μετά πήγα στο σιρτάρι δίπλα στη σόμπα, αυτό με τα λαστιχάκια και τα κεράκια γενεθλίων, και έβγαλα το φάκελο που περιείχε ακόμα την επιταγή του Έβαν. Τον άνοιξα για τελευταία φορά και κοίταξα το δικό μου χειρόγραφο. Πληρωτέος τον Έβαν R.E.R. Μάρεϊ. Ποσό 90.000 σε αγαπητά μηδενικά $100. Το είχα γράψει στα 17 τα γενέθλιά του. Το δίπλωσα μία φορά, το έβαλα μέσα σε ένα μπλε ναυτικό φάκελο με ασημένια επένδυση. Τώρα το έσκισα στη μέση, μετά σε τέταρτα και μετά ξανά. Δεν ένιωθα καλά, αλλά ένιωθα ότι ήταν αληθινό. Εκείνο το απόγευμα πήγα στο γραμματοκιβώτιο. Ο ουρανός ήταν χλωμός και κρύος, παρόλο που το ημερολόγιο έλεγε ότι ήταν Ιούνιος. Έριξα το φάκελο μέσα και γύρισα πίσω αργά. Παρατήρησα ότι ο λιλάς θάμνος του γείτονα είχε επιτέλους ανθίσει. Μέσα στο σπίτι έβγαλα τον φάκελο με την ένδειξη νομικά.
Δεν τον είχα ανοίξει από το 2015 όταν ενημέρωσα τη διαθήκη μου μετά την πώληση του φούρνου. Είχα μοιράσει τα περιουσιακά στοιχεία ισόποσα μεταξύ του Πίτερ και της Μέρις. Τότε μου φαινόταν δίκαιο, αλλά η ζωή δεν έχει να κάνει με το να είσαι δίκαιος. Έχει να κάνει με το να είσαι ειλικρινής. Έτσι, τηλεφώνησα στον δικηγόρο μου. «Κυρία Μάρεϊ», είπε θερμά, «έχω καιρό να σας ακούσω». «Πρέπει να αλλάξω τη διαθήκη», είπα, «και θα ήθελα να δημιουργήσω ένα ιδιωτικό, εμπιστευτικό ταμείο υποτροφιών περιορισμένης χρήσης». «Αναλαμβάνετε την διαχείριση καταπιστευμάτων», σφύριξε. «Ναι, κυρία μου, αναλαμβάνω». Κλείσαμε ραντεβού για την Παρασκευή. Εκείνο το βράδυ κάθισα στην καρέκλα μου δίπλα στο παράθυρο, αυτή με το στραβό πόδι. Σκέφτηκα τον Έβαν, σκέφτηκα τον Πίτερ, σκέφτηκα τι σημαίνει να αγαπάς κάποιον που σε βλέπει ως μια απλή κοιλίδα στο γυαλί της ζωής του. Οι άνθρωποι σου λένε ότι θα αλλάξουν γνώμη, αλλά μερικές φορές δεν το κάνουν. Μερικές φορές απλά συνεχίζουν να προχωρούν και μερικές φορές πρέπει να σταματήσεις να αφήνεις το φως της βεράντας αναμένο. Το επόμενο πρωί ξύπνησα νωρίς και έβαλα μία κούπα χλιαρό καφέ από την χθεσινή καφετιέρα. Δεν μπήκα στον κόπο να τον ζεστάνω. Κάθισα στο τραπέζι πίνοντας αργά, κοιτάζοντας τη στίβα φακέλων που είχα βγάλει από το ντουλάπι αρχιοθέτησης. Αυτός είχε την ετικέτα Peter 2004 έως σήμερα. Ξεκινούσε με μία επιταγή $5.000 με την ένδειξη «Ιδέα για επιχειρηματικό δάνειο εκκίνησης». Θυμάμαι που έγραψα εκείνη την επιταγή, ήταν τόσο σίγουρος κουνώντας το pitch deck του σαν να ήταν το χρυσό εισιτήριο. «Μαμά, είναι μια πραγματική ευκαιρία, όχι μία από αυτές τις απάτες». 6 μήνες αργότερα η LLC διαλύθηκε. Ποτέ δεν ρώτησα γι' αυτό. Μετά υπήρχε η επιταγή για την προκαταβολή του πρώτου του σπιτιού, $28.000. Εκείνος και η Κλέρ ήταν νεοπάντροι τότε και είπε ότι θα σήμαινε τα πάντα για εκείνους να έχουν ένα σπίτι που θα ήταν πραγματικά δικό τους. «Θα σας ξεπληρώσουμε μέσα σε 2 χρόνια», είχε πει η Κλέρ κρατώντας τα χέρια μου σαν να ήμουν κόρη της. Δεν πλήρωσαν ποτέ ούτε ένα σεντ το επόμενο καλοκαιρινό κάμπινγκ για τον Έβαν όταν ήταν 9 ετών, $300. «Είμαστε σε δύσκολη οικονομική κατάσταση», είπε ο Πίτερ. «Ξέρεις πόσο ακριβά είναι αυτά τα πράγματα?» Το ήξερα, αλλά ήξερα και πώς νιώθει ένα παιδί που μένει εκτός. Έτσι, έκοψα την επιταγή. Δίδακτρα για το ιδιωτικό γυμνάσιο του Έβαν, $15.000 το χρόνο, για 4 χρόνια. Κάλυψα τα 2,5 χρόνια, αφού ο Πίτερ έχασε τον πόνους του στη δουλειά. Μου είπε ότι θα με αποζημιώσει. «Ίσως όταν πουλήσεις το φούρνο θα απαλλαγείς από όλα αυτά», είπε. Περίεργο πως ήμουν πάντα εγώ αυτή που τους ελευθέρωνε. Ιατρικά έξοδα, επισκευές αυτοκινήτων, μια έκπληξη, διακοπές στη Χαβάη. «Αναζωογόνηση της οικογένειας», το αποκαλούσε. Μου έστειλε μία κάρτ ποστάλ από εκείνο το ταξίδι. Μία κάρτ ποστάλ. «Μακάρι να ήσουν εδώ», έγραφε. Την κράτησα, την κόλλησα μέσα στο φάκελο, γιατί ένα μέρος μου ήθελε ακόμα την απόδειξη ότι με θυμόντουσαν. Ξεφίλησα περαιτέρω τη στίβα. Βρήκα τις χριστουγεννιάτικες κάρτες, χειρόγραφες, πάντα καθυστερημένες, πάντα υπογεγραμμένες. Με αγάπη, ο Πίτερ, η Κλέρ και ο Έβαν. Ποτέ δεν ανέφεραν τα δώρα που τους έστελνα. Ποτέ δεν μου τηλεφώνησαν για να μου πούν ευχαριστώ. Η ευγνωμοσύνη, όπως έμαθα, είναι φωνακλάδικη στα παιδιά και σιωπηλή στους ενήλικες. Ίσως απλά σταματά να εκφράζεται όταν ξέρουν ότι θα τους δώσεις και χωρίς αυτήν. Πήρα το τελευταίο φύλλο, μία εκτύπωση από το Venmo πριν από 2 μήνες. Ο Πίτερ είχε ζητήσει $300 για σχολικά είδη. Η σημείωση ήταν σύντομη. «Αν μπορείς, τα πράγματα είναι δύσκολα». Τα έστειλα. Καμία απάντηση, ούτε καν ένα μπράβο. Τα έβαλα όλα πάνω στο τραπέζι σαν σκηνή εγκλήματος, χαρτιά μάρτυρες της σιωπηλής γενεοδορίας μου. Δεν προσπαθούσα να μετρήσω τα χρήματα, αν και ήταν ένα ποσό που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα αγνοούσαν. Προσπαθούσα να τα δω καθαρά, να καταλάβω πώς είχε φτάσει σε αυτό το σημείο. Δεν ήταν μόνο τα χρήματα.
Ήταν το ότι τα είχα δώσει όλα, ενώ συρρικνωνόμουν για να χωρέσω στα περιθώρια της ζωής τους. Θυμήθηκα κάτι που είχε πει η Μέρι πριν από χρόνια, όταν ήταν ακόμα έφηβη και γεμάτη ερωτήσεις για τον κόσμο. Γιατί λες πάντα ναι, γιαγιά? Επειδή όταν δεν σε θέλουν για αυτό που είσαι, μαθαίνεις να γίνεσαι απαραίτητη. Εκείνο το απόγευμα έκανα ένα δεύτερο τηλεφώνημα στη χρηματοοικονομική σύμβουλο που με είχε βοηθήσει μετά την πώληση του φούρνου. «Κυρία Μάρεϊ», είπε, χαρούμενη και αποτελεσματική όπως πάντα. «Πάει καιρός. Θέλω να επανεξετάσω όλες τις τρέχουσες πληρωμές που σχετίζονται με τους λογαριασμούς του Πίτερ Μάρεϊ», είπα. «Εξακολουθείτε να είστε εγγυήτρια σε 2», απάντησε μετά από μια παύση. «Η μίσθωση του οχήματος και η αναχρηματοδότηση του φοιτητικού δανείου στο όνομα του Έβαν». «Πόσο κοστίζουν αυτά το μήνα?» «466 για το αυτοκίνητο, 312 για το δάνειο». «Σταματήστε και τα 2». Ακολούθησε μία παύση. «Είστε σίγουροι?» «Ναι», είπα. «Κάντε τα τηλεφωνήματα, ξεκινήστε τη διαδικασία». Υποσχέθηκε να στείλει τα έντυπα τερματισμού μέχρι το επόμενο πρωί. Όταν έκλεισα το τηλέφωνο, το χέρι μου παρέμεινε πάνω από το ακουστικό. Περίμενα να χτυπήσει αμέσως το τηλέφωνο. Ο Πίτερ θα τηλεφωνούσε για να ρωτήσει γιατί οι πληρωμές του είχαν ακυρωθεί, αλλά παρέμεινε σιωπηλό. Είναι περίεργο πώς η σιωπή μπορεί να πονάει περισσότερο από τις φωνές. Σηκώθηκα και άνοιξα το ραδιόφωνο. Έπαιζε κάτι παλιό. Ίσως η Πάτι Κλάιν, το είδος της μουσικής που σιγοτραγουδούσε η μητέρα μου όταν έφτιαχνε μπισκότα τις Κυριακές. Το είδος της μουσικής που σε έκανε να νιώθεις ότι όλη σου η ζωή είχε ήδη περάσει. Αλλά όχι σήμερα. Σήμερα στάθηκα λίγο πιο ψηλά. Υπάρχει ένα σιρτάρι στο διάδρομο που δεν είχα ανοίξει εδώ και χρόνια. Όχι αυτό με τα σκουπίδια. Όλοι έχουν ένα τέτοιο. Αλλά το βαθύ, κάτω από τη στίβα με τα σεντόνια, όπου φύλαγα τα παλιά λογιστικά βιβλία από το φούρνο. Το άνοιξα αργά, το ξύλο γκρίνιαζε σαν να είχε κι αυτό κάτι να πει. Πέρασα τα δάχτυλά μου πάνω από τους τίτλους. Απογραφή 1989, μισθοδοσία 1996, αποδείξεις φόρων 2002. Και μετά, με ξεθοριασμένο μελάνι σε μπλε εξώφυλλο, παραγγελίες οικογενειακές εκπτώσεις. Αυτή ήταν η δική μου στενογραφία. Σελίδες και σελίδες με σημειώσεις για δωρεάν δωδεκάδες, γαμήλιες τούρτες στη μισή τιμή, παραδόσεις catering που δεν πραγματοποιήθηκαν. Οι περισσότεροι δεν ήξεραν ότι η Φούρνος είχε επιβιώσει τα πρώτα χρόνια, μόνο και μόνο επειδή δεν χρέωνα τους ανθρώπους που δεν είχαν τα χρήματα. Τους έδινα ούτως ή άλλως απόδειξη, όχι για αυτούς, αλλά για μένα. Ένα αρχείο που έλεγε «Αυτό μετράει», ακόμα κι αν δεν πληρώθηκε. Γύρισα τις σελίδες αργά. Υπήρχε το όνομα του Πίτερ διάσπαρτο σαν σπόρη πικραλίδα, τούρτα γενεθλίων, Έβαν 4 ετών, $0. Γραφείο, cupcakes για το μωρό, συνάδελφος της Κλέρ. $0. Πίτες κολοκύθας, 5, ευχαριστειών, οικογένεια, $0. Ήταν ο τρόπος μου να δείξω αγάπη, όχι με μεγάλα λόγια, όχι με ασφικτικές αγκαλιές, απλά. Θα φτιάξω για σένα, θα ταΐσω τη χαρά σου, θα είμαι στο παρασκήνιο της ευτυχίας σου, κρατώντας το δίσκο. Έκλεισα το βιβλίο και έβαλα το χέρι μου πάνω του. Το φούρνο ήταν η ζωή μας, του Ντέρεκ και δική μου, πριν όλα καταρρεύσουν. Πέθανε όπως πεθαίνουν οι άνθρωποι στις μικρές πόλεις, ξαφνικά, χωρίς φανφάρες. Καρδιακή προσβολή στο κάθισμα του συνοδηγού, καθώς επέστρεφε από μια προμήθεια. Ο Πίτερ ήταν 27 τότε. Ο Έβαν ήταν ακόμα νήπιο. Θυμάμαι την κηδεία κυρίως σε κομμάτια. Λευκά λουλούδια που μαραίνονταν από τη ζέστη. Ο ιερέας που προφέρει λάθος το όνομα του Ντέρεκ. Ο Πίτερ που λέει στους καλεσμένους να μην ανησυχούν για μένα, ότι θα είμαι καλά. Αυτό που δεν ήξεραν ήταν ότι άνοιξα το φούρνο την επόμενη μέρα. Δεν μπορούσα να κλείσω. Ζήμωνα με δάκρυα στα μάτια και σερβίριζα καφέ με ένα χαμόγελο που δεν ήταν ειλικρινές. Οι άνθρωποι ήταν ευγενικοί για μια εβδομάδα. Μετά σταμάτησαν να με ρωτούν πώς ήμουν. Μετά απλά παραγγέλνανε τα συνηθισμένα τους. Αλλά η δουλειά με κράτησε σε κίνηση, με κράτησε ζωντανή. Την επόμενη δεκαετία μετέτρεψα το μαγαζί σε κάτι περισσότερο. Προσέλαβα 2 γυναίκες από το άσυλο, εγκατέστησα νέους φούρνους,
Μπήκαμε σε μια τοπική λίστα με 10 μικρές επιχειρήσεις που αξίζει να παρακολουθήσετε. Κέρδισα ακόμη και ένα βραβείο για μια πίτα με καρύδια στην τοπική έκθεση. Όχι επειδή ήταν τέλεια, αλλά επειδή ήμουν η μόνη που ακόμα έφτιαχνε τα πάντα από το μηδέν. Δεν πήρα διακοπές. Δεν αγόρασα καινούρια ρούχα, αλλά έκανα σιγά σιγά, αθόρυβα, οικονομίες. Και όταν πούλησα το μαγαζί, έβγαλα αρκετά για να ζήσω απλά και να βοηθήσω την οικογένεια. Αυτό που δεν περίμενα ήταν ότι όσο περισσότερο βοηθούσα, τόσο λιγότερο με έβλεπαν. Ο Πίτερ είπε κάποτε σε κάποιον σε ένα πάρτι ότι έφτιαχνα γλυκά λίγο πριν συνταξιοδοτηθώ. Έφτιαχνα. Θυμάμαι ότι η Μέρι με κοίταξε από την άλλη άκρη του δωματίου όταν το είπε αυτό. Δεν είπε τίποτα, αλλά ούτε γέλασε. Τώρα, χρόνια μετά, στεκόμουν στην κουζίνα μου και σκεφτόμουν ότι αν μπορούσα να ξαναχτίσω μία επιχείρηση από τις τάχτες της θλίψης, μπορούσα να ξαναχτίσω μία ζωή από τις τάχτες της απογοήτευσης. Και ίσως, μόνο ίσως, μπορούσα να χρησιμοποιήσω ό,τι μου είχε απομείνει. Την ήσυχη δύναμη, την αγάπη που είχε απομείνει, ακόμα και τα χρήματα για να βοηθήσω κάποιον που τα είχε ανάγκη. Κάποιον που δεν είχε ήδη αποφασίσει ότι είχα ξεπεράσει τη χρησιμότητά μου. Έβγαλα ένα λευκό σημειωματάριο και έγραψα 3 λέξεις στην κορυφή. Υποτροφία. Πρώτη γενιά. Βλέπετε, δεν ήξερα ακόμα ποιοι θα ήτανε, αλλά ήξερα ότι υπήρχαν. Νέοι άνδρες και γυναίκες που μου θύμιζαν το κορίτσι που ήμουν κάποτε. Αγωνιώδεις, φοβισμένοι, αλλά ακόμα πιστοί στο αύριο. Αυτοί θα ήταν οι αποδέκτες του ταμείου. Όχι από κακία, όχι από εκδίκηση, αλλά από ελπίδα, για να έχει καλύτερη κατάληξη η ιστορία κάποιου άλλου. Το τηλεφώνημα ήρθε αμέσως μετά το δείπνο. Όχι το είδος του δείπνου με πετσέτες και κεριά, απλά σούπα από κονσέρβα και ένα μπισκότο που είχα ξεπαγώσει. Έπλαινα τον μπόλ όταν χτύπησε το τηλέφωνο και για κάποιο λόγο σκούπισα τα χέρια μου αργά πριν απαντήσω. Ήταν ο Έβαν. Γιαγιά. Η φωνή του ήταν πιο απαλή από ό,τι θυμόμουν. Ίσως ήταν απλώς η απόσταση που την έκανε να ακούγεται έτσι. «Ναι, γλυκέ μου», είπα. Ακούστηκε πιο απαλά από ό,τι ήθελα. «Απλώς ήθελα να δω τι κάνεις. Η Μέρι είπε ότι ήσουν στην πόλη». Έκλεισα τα μάτια για μία στιγμή για να καταλάβει ότι ήμουν εκεί. Ακολούθησε μία παύση. Δεν σε είδα στην τελετή. Γύρισα στην πόρτα. Άλλη μία παύση, πιο μακρά αυτή τη φορά, σχεδόν μπορούσα να τον ακούσω να συνειδητοποιεί. Συνέβη κάτι με τον μπαμπά. Κάθισα αργά, κρατώντας το τηλέφωνο ανάμεσα στον ώμο και το μάγουλό μου. Μου ζήτησε να μην έρθω. Μετά, σιωπή. Μόνο αυτή η μία συλλαβή, βαρυφορτωμένη με κάτι για το οποίο πιθανώς δεν είχε λόγια. Ντροπή, σύγχυση. Δεν μπορούσα να καταλάβω. Δεν ήξερα. Είπε μετά από μια στιγμή. Νόμιζα ότι δεν ήθελες να κάνεις το ταξίδι. Έκανα 11 ώρες με το τρένο. Έβγαλε μια ακουστή αναπνοή. Λυπάμαι. Μην λυπάσαι. Κοίταξα έξω από το παράθυρο το φως της βεράντας που τρεμόσβηνε στο σούρουπο. Είχες καλή μέρα. Ήταν εντάξει. Είπε πολύ γρήγορα. Λίγο συντριπτική. Νίκιασαν αυτή την αίθουσα, φωτογράφοι, ομιλίες. Ο μπαμπάς συγκινήθηκε. Νομίζω ότι το σχεδίαζε εδώ και μήνες. Τον άκουγα να προσπαθεί να κατευθύνει τη συζήτηση, να γεφυρώσει το κενό. Τον άφησα. Δεν ήθελα να τον κάνω να νιώσει ένοχος. Δεν ήταν αυτός ο σκοπός της κλήσης. Η Μέρι είπε ότι έστειλες κάτι ταχυδρομικά, είπε. Πιο ήσυχα τώρα. Ναι, το έκανα. Τι ήταν, δίστασα και μετά είπα την αλήθεια. Τα χρήματα για το κολέγιο. Άλλη μια παύση. Είπε ξανά. Όχι το ίδιο όπως πριν. Αυτό ήτανε πιο βαρύ. Τα έβαλα όταν ήσουν 5, είπα. Κάθε μήνα. Ακόμα και όταν η φούρνος δεν πήγαινε καλά, ακόμα και όταν ήμουν κουρασμένος. Δεν το ήξερα, είπε. Το ξέρω. Καθάρισε το λαιμό του. Είσαι θυμωμένος. Όχι, είπα και το εννοούσα. Απλά σταμάτησα να προσποιούμε. Έμεινε ξανά σιωπηλός. Τότε σιγά σιγά. Ο μπαμπάς ήταν πάντα ιδιότροπος. Αυτή είναι μια λέξη για να το περιγράψω.
λέει ότι δεν το εννοούσε έτσι, ότι απλά προσπαθούσε να βεβαιωθεί ότι όλα θα πήγαιναν ομαλά. Πιστεύεις ότι αυτό δικαιολογεί αυτά που είπε? Όχι, παραδέχτηκε ο Έβαν. Αλλά νομίζω ότι φοβάται τι? Ότι δεν είναι αρκετός. Έκλεισα τα μάτια μου. Κι εγώ είμαι η υπενθύμησή του από πού προέρχεται. Δεν νομίζω ότι είναι δίκαιο. Δεν είναι, συμφώνησα, αλλά είναι αλήθεια. Ακολούθησε άλλη μια μακρά σιωπή μεταξύ μας, από αυτές που υπάρχουν μόνο μεταξύ ανθρώπων που εξακολουθούν να νοιάζονται, ακόμα κι αν δεν ξέρουν τι να κάνουν με αυτή την νιάξιμο. «Μακάρι να είχες έρθει», είπε τελικά. «Θα ήθελα να ήσουν εκεί». «Αυτό σημαίνει κάτι», είπα. «Περισσότερο από όσο νομίζεις. Δεν θέλω τη βοήθειά σου λόγω ενοχής». «Δεν θα την πάρεις έτσι κι αλλιώς», είπα απαλά. «Δεν είναι πια δική σου. Δεν διαφώνησε, δεν παρακάλεσε. Και αυτό με έκανε να νιώσω λίγο πιο λυπημένη, σαν να είχε ήδη αποδεχτεί ότι έφευγα από τη ζωή του». Η Μέρι είπε. «Ξεκινάς ένα ταμείο υποτροφιών?» «Ναι. Αυτό είναι πραγματικά υπέροχο. Ελπίζω να το πάρει κάποιος καλός». «Θα το πάρει», είπα. «Θα γράψει τη δική του ιστορία. Ίσως να είναι καλύτερη από τη δική μας». Δεν μίλησε για λίγο. Τότε είπε πολύ ήσυχα. «Συγγνώμη, γιαγιά, που δεν ήξερα, που δεν ρώτησα». «Σε συγχωρώ», είπα. «Αλλά τώρα είναι η σειρά σου να κάνεις τη δουλειά». Εννοούσα περισσότερα από όσα πιθανώς συνειδητοποιούσε. «Εντάξει», ψιθύρισε. Αποχαιρετιστήκαμε, κλείδωσα το τηλέφωνο και το έβαλα απαλά στο τραπέζι. Έξω ο άνεμος είχε δυναμώσει. Τα δέντρα κουνιόντουσαν σαν να άκουγαν κι αυτά. Δεν έκλαψα, όχι από δύναμη, αλλά επειδή η θλίψη είχε τελικά κάνει χώρο για κάτι άλλο. Σαφήνεια. Ο Τζούλς τηλεφώνησε το επόμενο πρωί. Όπως είχε υποσχεθεί, τα έγγραφα ήταν έτοιμα. Άνοιξα το email, έριξα μία ματιά στις επικεφαλίδες και άρχισα να υπογράφω. Χρειάστηκαν 12 κλικ για να αφαιρέσω νομικά τον Πίτερ Μάρεϊ και τον Έβαν Μάρεϊ από οποιαδήποτε παρούσα ή μελλοντική πρόσβαση στο καταπίστευμα. 12 κλικ ή 18 χρόνια σιωπηλής θυσίας. Μετά την τελευταία ψηφιακή υπογραφή, κάθισα πίσω και εξέπνευσα. Όχι από εξάντληση, αλλά από ανακούφιση. Στις 11 η ΜΜΕΤ μπήκα στο αυτοκίνητό μου και οδήγησα μέχρι την τράπεζα. Υπήρχαν κάποια πράγματα που δεν ήθελα να κάνω μέσω μιας οθόνης. Κάποιες στιγμές αξίζουν να τις ζήσεις από κοντά. Ο ταμείας με αναγνώρισε. «Κυρία Μάρεϊ, καιρό έχω να σας δω. Θα ήθελα να μιλήσω με τον Τζούλς, παρακαλώ, ιδιαιτέρως». Τον κάλεσε. Με συνόδευσαν σε ένα ήσυχο γυάλινο γραφείο με ένα φυτό σε γλάστρα στη γωνία και τον απαλό ήχο της τζαζ να παίζει από πάνω. Ο Τζούλς χαμογέλασε με τον ευγενικό επαγγελματικό τρόπο του. Όλα πήγαν καλά. Θα ολοκληρώσουμε την ανακατανομή μόλις υποβάλλετε τη συγκατάθεση και την ταυτότητα της Μέρι. Θέλω επίσης να δημιουργήσω κάτι νέο, είπα. Ένα ταμείο υποτροφιών. Σήκωσε τα φρύδια του, αλλά δεν έκανε κανένα σχόλιο. Απλώς άνοιξε μερικά παράθυρα στον υπολογιστή του. «Πες μου περισσότερα». «Ιδιωτικό», είπα ανώνυμο. «Θέλω πλήρη διακριτικότητα, χωρίς σύνδεση με το όνομα της οικογένειας». «Κατανοητό. Για φοιτητές πρώτης γενιάς, προτίμηση σε παιδιά της εργατικής τάξης, κάποιον που έχει κερδίσει με κόπο κάθε σπιθαμή του μέλλοντός του». «Πόσα θα ήθελες να διαθέσεις?» «Ας ξεκινήσουμε με $100,000 με περιθώριο αύξησης». Κούνησε αργά το κεφάλι, πληκτρολογώντας το ποσό. «Μπορούμε να το ρυθμίσουμε ως διαχειριζόμενο φιλανθρωπικό καταπίστευμα. Θα έχετε τον πλήρη έλεγχο της διαδικασίας επιλογής». «Ωραία», είπα. «Μου αρέσει αυτό». Εκτύπωσε ένα προκαταρκτικό έντυπο και το έσπρωξε προς το μέρος μου. «Είστε σίγουρος για την ανωνυμία?» «Θέλω να με γνωρίζει μόνο ο δικαιούχος και μόνο αν αποφασίσω να του γράψω». Ο Τζούλς κούνησε το κεφάλι. «Αυτό μπορεί να κανονιστεί». Αφού υπέγραψα τα αρχικά έγγραφα, έφυγα με ένα αντίγραφο του προσχεδίου της συμφωνίας και μια περίεργη ελαφρότητα στο στήθος μου. Όχι χαρά. Αυτό θα ήταν πολύ ισχυρή λέξη,
Αλλά κάτι παρόμοιο, σαν να είχα ανοίξει μια γροθιά που κρατούσα κλειστή για πάρα πολλά χρόνια. Στο σπίτι άνοιξα ένα φάκελο στον υπολογιστή μου και δημιούργησα ένα νέο έγγραφο με τίτλο «Υποτροφικό Ταμείο Κατευθυντήριες Γραμμές και Προθέσεις». Πληκτρολόγησα αργά, προσεκτικά. Αυτό το ταμείο προορίζεται για έναν νεαρό άνθρωπο που έχει αγνοηθεί, υποτιμηθεί ή απλά δεν έχει λάβει υποστήριξη. Κάποιον που μου θυμίζει ότι η αξία δεν κληρονομείται αλλά κερδίζεται. Και ότι η καλοσύνη δεν χρειάζεται κοινό για να έχει σημασία. Αυτό δεν είναι ανταμοιβή. Είναι μια πράξη πίστης. Ήσυχη. Άνευ όρων πίστη. Αποθήκευσα το έγγραφο. Στη συνέχεια κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας και έβαλα ένα ποτήρι νερό. Χωρίς εορτασμούς, χωρίς πρόποση. Μόνο μία μακρά ματιά έξω από το παράθυρο, όπου το φως άλλαζε στα δέντρα. Για το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μου ήμουν ένας δευτερεύον χαρακτήρας στις ιστορίες άλλων ανθρώπων, υποστηρικτική, παρούσα, κυρίως σιωπηλή. Τώρα, επιτέλους, είχα μια ιστορία που μου ανήκε. Η Παρασκευή το πρωί ήρθε φωτεινή και κρύα, με έναν άνεμο που σε κάνει να αμφισβητείς τα πάντα. Το παλντό σου, τα παπούτσια σου, τις αποφάσεις σου. Φόρεσα το γκρι μάλινο σακάκι μου, αυτό που είχα εδώ και χρόνια. Ακόμα μου τέριαζε, ακόμα κρατούσε το σχήμα του, όπως και εγώ. Το γραφείο του δικηγόρου ήταν στο κέντρο της πόλης, όχι σε έναν ουρανοξύστη, αλλά σε ένα ήσυχο, στενό κτίριο, κρυμμένο ανάμεσα σε ένα βιβλιοπωλείο και μία οδοντιατρική κλινική, το είδος του μέρους που δεν θα πρόσεχες αν δεν το έψαχνες. Ο Φράνσις με υποδέχτηκε με το ίδιο ήρεμο χαμόγελο που είχε από τότε που ο Ντέρεκ και εγώ χρησιμοποιήσαμε για πρώτη φορά τις υπηρεσίες του για να αγοράσουμε το σπίτι μας το 1979. Λίγο πιο καμπούρης τώρα, με τη γενιάδα του λίγο πιο λευκή, αλλά ακόμα με το ίδιο έντονο βλέμμα. «Έντιθ», είπε σηκωμένος από το γραφείο του. «Φαίνεσαι καλά». «Φαίνομαι σαν κάποιος που τελικά βαρέθηκε», είπα, καθισμένη απέναντί του. Γέλασε. «Αυτό είναι κάτι για το οποίο πρέπει να είσαι περήφανη». Δεν χάσαμε χρόνο. Του έδωσα τον φάκελο με τα έγγραφα που είχα ετοιμάσει. Μεταβίβαση εμπιστοσύνης, επιστολή φιλανθρωπικής πρόθεσης, η λίστα των τακτικών πληρωμών που ήθελα να ακυρωθούν. Τα διάβασε σιωπηλά, κουνώντας το κεφάλι του εδώ και εκεί. «Καθαρά», είπε τελικά. «Έχεις κάνει το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς. Είχα χρόνο να σκεφτώ και να θρηνήσω». Δεν απάντησα. Όχι άμεσα, απλά είπα ότι δεν το νιώθω ως θρήνο. Το νιώθω ως διάβγεια. Άνοιξε την παλιά μου διαθήκη, ένα έντυπο αντίγραφο που δεν είχα δει από τότε που πέθανε ο Ντέρεκ και άρχισε να σημειώνει τμήματα με κόκκινο στυλό. «Θέλεις να αφαιρέσεις τον Πίτερ ως κύριο δικαιούχο? Θέλω να αφαιρεθεί εντελώς». Ο Φράνσις σήκωσε το βλέμμα. «Είσαι σίγουρος? Είμαι σίγουρος. Θέλεις να αφήσεις μια σημείωση για τα αρχεία? Κάποια εξήγηση για τους κληρονόμους σου? Έχω αφήσει αρκετές εξηγήσεις στη ζωή μου. Μπορούν να φτιάξουν τις δικές τους ιστορίες αν το χρειαστούν». Κούνησε το κεφάλι. «Και ο Έβαν». Σταμάτησα. Αυτό το όνομα είχε ακόμα βάρος. Ακόμα παρέμενε στο δωμάτιο περισσότερο από όσο ήθελα. Καμία άμεση κληρονομιά. Είπα ότι είναι ενήλικας τώρα. Αν θέλει ένα μέλλον, μπορεί να το χτίσει. Και η Μέρι παίρνει τα πάντα. Αν το θέλει, αν όχι, ας πάει στο Ταμείο Υποτροφιών. Ο Φράνσις το σημείωσε. Θα συντάξω ένα ενημερωμένο διαθήκη σήμερα. Μπορείτε να υπογράψετε την επόμενη εβδομάδα. Θα ήθελα να επικυρωθεί πριν το τέλος του μήνα. Σχεδιάζετε κάτι. Απλά καθαρίζετε το σπίτι. Περάσαμε άλλα 30 λεπτά εξετάζοντας τις λεπτομέρειες. Επαφές έκτακτης ανάγκης, πληρεξούσιο για την υγειονομική περίθαλψη, οδηγίες για την ταφή, απλή, χωρίς τελετή, αποτέφρωση. Δεν ήθελα τίποτα υπερβολικό, καμία παράσταση. Όταν τελειώσαμε, ο Φράνσις έκλεισε το φάκελο και με κοίταξε πάνω από τα γυαλιά του. «Έντιθ», είπε, με πιο χαμηλή φωνή τώρα. «Σε ξέρω πολύ καιρό. Πάντα έκανες τα πάντα για τους άλλους». Δεν απάντησα. «Είναι εντάξει να κάνεις κάτι μόνο για τον εαυτό σου. Ακόμα και τώρα, ειδικά τώρα». Του χαμογέλασα κουρασμένα. «Αυτό κάνω». Καθώς έφευγα από το γραφείο, είδα το είδωλό μου στην γυάλινη πόρτα. Ρητίδες, ναι, κουρασμένα μάτια,
αλλά και κάτι άλλο. Κάτι πιο σταθερό στη γραμμή του στόματός μου. Δεν έμοιαζα με μια γυναίκα που καταραίει. Έμοιαζα με μια γυναίκα που αποφασίζει. Η Μέρι ήρθε εκείνη την Κυριακή με μια τσάντα από το σούπερ μάρκετ στο ένα χέρι και μια κουρασμένη ενέργεια στο πρόσωπό της. Δεν μίλησε πολύ στην αρχή, απλώς άφησε την τσάντα στον πάγκο και άρχισε να την αδειάζει. «Γκρανόλα», είπε κρατώντας ένα κουτί. «Ακόμα τρως αυτό?» «Ναι, όταν το θυμάμαι». «Και τσάι, το μέντα που σου αρέσει και μίλα». Ήταν σε προσφορά, αλλά διάλεξα αυτά που φαινόταν σφιχτά. Την παρακολουθούσα να κινείται, πώς μικραίνει μέσα στην κουζίνα, σεβόμενη τον χώρο που δεν ήταν δικός της, αλλά κάποτε ήταν το καταφύγιό της. «Δεν χρειαζόταν να φέρεις τίποτα», της είπα. Με κοίταξε. «Χρειαζόταν». Καθίσαμε στο σαλόνι και οι δύο με κούπες, αν και καμία από τις δύο δεν έπινε πολύ. Η σιωπή δεν ήταν άβολη, απλά πυκνή, σαν να είχαμε και οι δύο κάτι να πούμε. Αυτή μίλησε πρώτη. «Ο μπαμπάς με πήρε 3 φορές. Χθες άφησε μήνυμα στον τηλεφωνητή, ρώτησε αν ήξερα τι συνέβαινε. Δεν απάντησα. Παρ' όλα αυτά έμεινα σιωπηλή. Ξέρει ότι κάτι έχει αλλάξει. Ο Έβαν μάλλον του είπε για το τηλεφώνημα που είχατε». «Άστο να αναρωτιέται», είπα. Η Μέρι έγειρε το κεφάλι. «Δεν θα αναρωτιέται για πολύ, τον ξέρεις». «Το ξέρω», είπα. «Γι' αυτό προετοιμάζομαι». Σήκωσε ένα φρύδι. «Προετοιμάζεσαι γιατί?» «Για την καταιγίδα, για την οικεσία, για τη διαπραγμάτευση». Η Μέρι χαμογέλασε ελαφρά. «Πιστεύεις πραγματικά ότι θα οικετεύσει?» «Όχι», είπα, «αλλά θα συμπεριφερθεί σαν να οικετεύει. Υπάρχει διαφορά». Κοίταξε το τσάι της. «Ξέρεις, όταν ήμουνα 12 είπα στη μαμά ότι ήθελα να ζήσω μαζί σου». Γύρισα προς το μέρος της έκπληκτος. «Δεν μου το είπες ποτέ αυτό?» Είπε όχι. Είπε ότι θα μπερδεύει τα πράγματα. Είπε ότι είσαι πολύ μαλακός. Ο λαιμός μου σφίχτηκε. Πολύ μαλακός. Πολύ πρόθυμος να συγχωρείς. Είπε πολύ διαθέσιμος. Έπνευσα. Αυτό ακούγεται σωστό. Δεν το καταλάβαινα τότε, συνέχισε η Μέρι. Αλλά τώρα νομίζω ότι φοβόταν ότι θα μεγάλωνα με τη φωνή σου στο κεφάλι μου αντί για τη δική της. Έκτινα το χέρι μου προς το δικό της. Με άφησε να το πιάσω. «Δεν το κάνω αυτό για να τιμωρήσω κανέναν», είπα ήσυχα. «Το κάνω επειδή δεν μπορώ να κουβαλήσω άλλο το βάρος». «Όχι μόνη μου». «Το ξέρω», είπε. «Το βλέπω». Καθίσαμε για πολλή ώρα μετά από αυτό. Χωρίς λόγια, μόνο 2 γυναίκες, 2 γενιές και οι δύο γνωρίζοντας ακριβώς πόσα μπορεί να χωρέσει η σιωπή. Όταν τελικά σηκώθηκε για να φύγει, με αγκάλιασε. Όχι γρήγορα, όχι υποχρεωτικά. Μία αληθινή αγκαλιά. Στην πόρτα γύρισε και είπε: «Αν σου τηλεφωνήσει ο μπαμπάς, θα απαντήσεις». Σκέφτηκα για μία στιγμή. Ίσως, αλλά όχι αμέσως και όχι για να δώσω εξηγήσεις. Εκείνη κούνησε το κεφάλι. «Ωραία». Τότε έφυγε και εγώ έμεινα στο παράθυρο για πολλή ώρα μετά που το αυτοκίνητό της εξαφανίστηκε, κοιτάζοντας τον άνεμο να κινείται ανάμεσα στα δέντρα σαν να είχε κάτι να πει. Το πρώτο φωνητικό μήνυμα ήρθε στις 2:14 Μέτρη την Κυριακή το απόγευμα. Διπλώνα τα ρούχα. Το τηλέφωνο χτύπησε 2 φορές στο πάγκο και μετά σιωπή. Δεν εμφανίστηκε κανένα όνομα στην οθόνη, αλλά δεν χρειαζόμουνα. Ο Πίτερ πάντα χρησιμοποιούσε τη σιωπή ως εργαλείο. Πρώτα περίμενε να τον οικετεύσουν και μετά προσποιούταν τον ανώτερο όταν η οικεσία δεν ερχόταν. Το άφησα να πάει στον τηλεφωνητή. Μετά ήρθε το επόμενο και μετά το επόμενο. Όταν τελείωσα το δίπλωμα, υπήρχαν 5 αναπάντητες κλήσεις και 2 φωνητικά μηνύματα. Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού και πάτησα το play. «Μαμά, ο Πίτερ είμαι. Προσπαθώ να σε βρω». Ο Έβαν είπε ότι μιλήσατε. «Δεν ξέρω τι σου είπε, αλλά νομίζω ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Δεν θέλω να υπάρχουν παρεξηγήσεις μεταξύ μας. Τηλεφώνησέ μου». Το διέγραψα. Το δεύτερο άρχιζε διαφορετικά. «Μαμά, σοβαρά, η κατάσταση έχει ξεφύγει. Δεν ξέρω τι σου είπε η Μέρι ή τι σου είπε ο Έβαν, αλλά κάνεις τα πράγματα πολύ πιο δραματικά από ό,τι χρειάζεται. Είμαστε οικογένεια. Είσαι πάντα ευπρόσδεκτη. Διαγραφή.
Τη Δευτέρα το πρωί ξύπνησα με 6 ακόμη αναπάντητες κλήσεις. Ένα από τα φωνητικά μηνύματα ήταν μακρύτερο, γεμάτο με μία απελπισία που δεν του τέριαζε. «Κοίτα, έκανα ένα λάθος. Εντάξει. Δεν έπρεπε να πω αυτά που είπα έξω από την τελετή, αλλά ήταν μία τεταμένη στιγμή. Απλά προσπαθούσα να βεβαιωθώ ότι ο Έβαν θα είχε τη μέρα που ήθελε. Αυτό ήταν όλο. Μην τα πετάς όλα για ένα σχόλιο». Εκεί ήταν. Η μετάβαση από την αόριστη ευγένεια στο αίσθημα δικαιώματος. Μην τα πετάς όλα σαν να ήμουν εγώ αυτή που τα κατέστρεψε. Τηλεφώνησε ξανά εκείνο το βράδυ. «Μαμά, με επικοινώνησε η τράπεζα. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το λογαριασμό της μίσθωσης. Είπαν ότι ο εγγυητής απέσυρε την εξουσιοδότηση». «Αυτή είσαι εσύ, σωστά?» «Φυσικά ήμουν εγώ. Πρέπει να σου μιλήσω». «Σε παρακαλώ, τηλεφώνησέ μου». Δεν το έκανα. Το επόμενο ήταν πιο σύντομο. «Μαμά, αυτό επηρεάζει την πιστοληπτική μου ικανότητα. Έχω πράγματα που συνδέονται με αυτό το μισθωτήριο. Το δάνειο του Έβαν είναι επίσης συνδεδεμένο. Δεν μας προειδοποίησες καν». Τότε η σιωπή μεγάλωσε. Πέρασαν 2 μέρες. Κανένα νέο μήνυμα. Υπέθεσα ότι ανασυγκροτούσε τις δυνάμεις του, σχεδιάζοντας την επόμενη κίνησή του. Τότε, την Πέμπτη το βράδυ, έλαβα ένα μήνυμα. «Απλά δεν καταλαβαίνω πώς μπόρεσες να το κάνεις αυτό στην ίδια σου την οικογένεια». Αυτό ήταν. Όχι ερώτηση, αλλά κατηγορία. Κοίταξα το μήνυμα για πολλή ώρα, η λάμψη της οθόνης έντονη στο σκοτεινό δωμάτιο. Δεν απάντησα. Τι υπήρχε να πω? Όλα όσα έπρεπε να καταλάβει είχαν ήδη συμβεί. Κάθε χαμένο ευχαριστώ, κάθε φορά που επέλεγε μια καθαρή αφήγηση αντί για μια περίπλοκη αλήθεια. Κάθε στιγμή που είχε την επιλογή να με δει και αντίθετα κοίταξε αλλού. Σε κάποιο σημείο σταμάτησα να ελπίζω ότι θα αλλάξει και άρχισα να αλλάζω εγώ. Την Παρασκευή το πρωί άνοιξα το λάπτοπ μου και έγραψα μια σύντομη απάντηση. Μόνο 12 λέξεις. Έκανες μια επιλογή και τώρα έκανα και εγώ τη δική μου. Μετά έκλεισα εντελώς το τηλέφωνο. Άφησε το να το χωνέψει. Άφησε τη σιωπή να ριζώσει. Δεν πήγα στην πόλη εκείνη την εβδομάδα. Δεν πήρα τα ρούχα από το καθαριστήριο. Δεν πήγα στο κύκλο κεντήματος. Δεν πήγα ούτε στην εκκλησία την Κυριακή. Όχι από ντροπή. Αυτή είχε εξαφανιστεί εδώ και καιρό, αλλά επειδή χρειαζόμουν την ηρεμία. Χρειαζόμουν να ακούσω τις δικές μου σκέψεις χωρίς τη φωνή του Πίτερ στο κεφάλι μου. Την Τρίτη το πρωί ήρθε το ταχυδρομείο με ένα γράμμα από την εταιρεία ηλεκτρικού ρεύματος, ένα φυλάδιο με κουπόνια και ένα βαρύ κρέμ φάκελο χωρίς διεύθυνση αποστολέα. Τον άνοιξα προσεκτικά, μισοπεριμένοντας περισσότερες νομικές ειδοποιήσεις. Κάποια απελπισμένη κίνηση από τον Πίτερ, αλλά δεν ήταν από αυτόν. Ήταν από τον Έβαν. Το γραφικό χαρακτήρα ήταν τακτοποιημένο, ελαφρώς και κλειμένο προς τα δεξιά, όπως ήταν του Ντέρεκ. «Αγαπητή γιαγιά, σκέφτηκα πολύ τη συζήτησή μας και δεν μπορούσα να το αφήσω έτσι. Δεν ήξερα για το ταμείο ή για όλα όσα έκανες. Αυτό δεν είναι δικαιολογία, είναι η αλήθεια. Και θέλω να σου πω ευχαριστώ, ακόμα κι αν είναι πολύ αργά, για να έχει σημασία. Δεν νομίζω ότι ο μπαμπάς ήθελε να σε πληγώσει, αλλά δεν νομίζω ότι καταλαβαίνει πόσο σε έχει πληγώσει. Καθώς μεγαλώναμε, μας έκανε να πιστεύουμε ότι όλα όσα είχαμε ήταν από το πουθενά ή από τη σκληρή δουλειά του. Σπάνια σε ανέφερε, όχι με κακό τρόπο, απλά σαν να ήσουν φόντο. Δεν το αμφισβήτησα μέχρι που η Μέρη άρχισε να μου λέει ιστορίες αληθινές για το φούρνο. Για το πώς την μεγάλωσες όταν αρρώστησε εκείνη τη χρονιά, για το τι θυσίασες για εμάς τους υπόλοιπους. Δεν σου γράφω για να διορθώσω τα πράγματα. Δεν είμαι καν σίγουρος ότι μπορούν να διορθωθούν. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι τώρα το βλέπω. Σε βλέπω. Αν καταλήξω να πάρω δάνεια, θα τα καταφέρω. Ίσως είναι καλό για μένα. Πρέπει να κερδίσω τα πράγματα. Αλλά ακόμα κι αν δεν είσαι πια στη ζωή μου με τον ίδιο τρόπο, ελπίζω να μπορώ να είμαι στη δική σου. Αν με θέλεις. Με αγάπη, Έβαν.
Το διάβασα 2 φορές και μετά το άφησα πάνω στο τραπέζι. Το χέρι μου έμεινε πάνω του, σαν να φοβόμουνα ότι θα το πάρει ο άνεμος αν το άφηνα. Δεν άλλαξε τίποτα. Ούτε τα χρήματα, ούτε τα χρόνια, ούτε η σιωπηλή διαγραφή που είχα ζήσει, αλλά είχε κάποιο νόημα. Μερικές φορές οι πιο μικρές αναγνωρίσεις έρχονται όταν έχεις ήδη σταματήσει να περιμένεις και δεν διορθώνουν το παρελθόν, αλλά βάζουν ένα πιο απαλό τούβλο για ό,τι έρχεται μετά. Δεν απάντησα εκείνη την ημέρα. Ανταυτού, άνοιξα το αρχείο για το Ταμείο Υποτροφιών. Είχα διαβάσει τα δοκίμια των υποψηφίων, όλα ανώνυμα φυσικά. Ήθελα να επιλέξω με βάση μόνο την ιστορία. Ένα συγκεκριμένο μου είχε μείνει. Μία κοπέλα από το Μισισιπί που δούλευε τα βράδια σε ένα εστιατόριο έγραφε ποίηση στο πίσω μέρος των αποδείξεων και ήθελε να σπουδάσει παιδαγωγικά. Δεν νικέτευε. Δεν προσπαθούσε να εντυπωσιάσει. Απλά έλεγε την αλήθεια. Η μαμά μου λέει ότι είμαι πολύ μαλακή για να τα καταφέρω στο κολέγιο, έγραφε. Αλλά εγώ πιστεύω ότι η μαλακότητα είναι μια μορφή δύναμης. Σημαίνει ότι δεν έχω σκληρύνει ακόμα και όταν θα μπορούσα. Αυτή η φράση έμεινε μέσα μου σαν μια πέτρα που έπεσε στο νερό. Έκανα κλικ στο έγκριση. Μετά άνοιξα το συρτάρι του γραφείου μου και έβγαλα μια κάρτα. Δεν ήταν επίσημο χαρτί αλληλογραφίας, απλά ένα λευκό τετράγωνο που είχα χρησιμοποιήσει για λίστες αγορών στο παρελθόν. Έγραψα. «Αγαπητέ παραλήπτη, δεν με ξέρεις, αλλά σε βλέπω. Συνέχισε. Όχι επειδή σε παρακολουθεί κάποιος, αλλά επειδή μπορείς». Μετά το υπέγραψα. Από κάποιον που πιστεύει επίσης στην ευαισθησία, ήταν Τετάρτη όταν αποφάσισα να επιστρέψω στην αρτοποιία για τελευταία φορά. Όχι για να δουλέψω, ο νέος ιδιοκτήτης είχε αναλάβει πριν από 5 χρόνια και την είχε μετατρέψει σε κάτι πιο κομψό με φανταχτερά μενού σε μαυροπίνακες και γυάλινες βιτρίνες. Είχαν κρατήσει το όνομα Mary's Hearth, αλλά όχι και τη ζεστασιά. Παρόλα αυτά, ήταν το μέρος όπου είχα χτίσει τα πάντα συμπεριλαμβανομένης της δύναμης που με στήριζε τώρα. Δεν τηλεφώνησα πριν, απλά περπάτησα τα 10 τετράγωνα από το σπίτι μου φορώντας το παλιό ναυτικό παλτό που ο Ντέρεκ είχε πει κάποτε ότι με έκανε να μοιάζω με μια γυναίκα που δεν ήθελε να την υποτιμούν. Το κουδούνι πάνω από την πόρτα εξακολουθούσε να χτυπάει. Αυτός ο ήχος δεν είχε αλλάξει. Το κορίτσι πίσω από τον πάγκο ήταν νεαρό, ίσως μαθήτρια λυκείου. Μου χαμογέλασε σαν να ήμουνα μία ακόμα πελάτησα. «Μπορώ να σας βοηθήσω». «Ήμουνα η ιδιοκτήτρια αυτού του μαγαζιού», είπα μπαίνοντας πιο μέσα. Σήκωσε τα φρύδια της. «Είστε η κυρία Μάρεϊ?» «Ναι», χαμογέλασε πιο πλατιά. «Ο ιδιοκτήτης μιλάει συνέχεια για σας. Λέει ότι είστε η ψυχή της επιχείρησης». Ανοιγόκλεισα τα μάτια έκπληκτη. «Το λέει αυτό?» «Ναι». «Λέει ότι το χτίσατε με τον άντρα σας από το 0. Ότι οι άνθρωποι έρχονταν όχι μόνο για τις πίτες, αλλά και για την άνεση». Αυτή η λέξη είχε μεγαλύτερο αντίκτυπο από ό,τι φανταζόταν. Κοίταξα γύρω μου. Τα τραπέζια ήταν καινούρια, το χρώμα πιο ανοιχτό, αλλά η δομή ήταν ακόμα δική μου. Το μικρό παράθυρο στο βάθος, όπου καθόμουνα με το βιβλίο μου. Το βαθούλωμα στο πάτωμα κοντά στον πάγκο, ακόμα εκεί, αν και τώρα καλυμμένο από ένα χαλί. «Θέλετε να καθίσετε?» ρώτησε η κοπέλα. «Ναι, ήθελα». Και παρήγγειλα ένα κομμάτι μιλόπιτα, παρόλο που ήξερα ότι δεν θα είχε την ίδια γεύση. Και δεν είχε. Πάρα πολύ κανέλα. Αλλά η χειρονομία είχε μεγαλύτερη σημασία από τη γεύση. Κάθισα εκεί για σχεδόν 1 ώρα, απλά κοιτάζοντας τους ανθρώπους να έρχονται και να φεύγουν, κοιτάζοντας τον χώρο να τους κρατάει όπως κάποτε κρατούσε εμένα. Εκείνο το απόγευμα, πίσω στο σπίτι, άρχισα να ταξινομώ τις ντουλάπες μου. Δεν ετοιμαζόμουν να φύγω. Ετοιμαζόμουν να αφήσω τα πράγματα να φύγουν. Κουτιά με παλιά δίσκους, αποδείξεις, κάρτες γενεθλίων. Σχέδια του Εύαν από όταν ήταν 5 ετών, ένα με έναν πύραυλο, ένα με ένα στραβό σπίτι, με τη λέξη γιαγιά γραμμένη με πορτοκαλί κραγιόν στην κορυφή. Αυτό το κράτησα. Βρήκα τον φάκελο που μου είχε στείλει ο Πίτερ από τη Χαβάη με την κάρτ ποστάλ μέσα, μακάρι να ήσουν εδώ.
Τον γύρισα, τον κράτησα στο φως και μετά τον πέταξα στα σκουπίδια. Κάποια πράγματα δεν χρειαζόταν να τα κρατήσω. Αργά εκείνο το βράδυ, αφού πλήθηκαν τα πιάτα και το σπίτι ήταν ήσυχο, κάθισα και έγραψα ένα ακόμα γράμμα. Όχι στην τράπεζα, όχι στον δικηγόρο, μόνο στον εαυτό μου. Αγαπητή Έντιθ, έκανες ό,τι καλύτερο μπορούσες με ό,τι είχες. Έδωσες, έμεινες, περίμενες και τώρα επέλεξες κάτι άλλο. Όχι πικρία, όχι εκδίκηση, αλλά αρκετά με το να δίνεις, αρκετά με τη σιωπή. Δεν είσαι η δεύτερη επιλογή κάποιου. Δεν είσαι το εφεδρικό σχέδιο κάποιου. Είσαι μια γυναίκα που αγάπησε βαθιά και τελικά αποφάσισε να αγαπήσει και τον εαυτό της. Διπλώσα το σημείωμα και το έβαλα στο σιρτάρι δίπλα στο κρεβάτι μου. Κανείς άλλος δεν θα το διάβαζε ποτέ, αλλά αυτό δεν ήταν το θέμα. Μερικές αλήθειες είναι μόνο για να τις κρατάς. Το γράμμα ήρθε μία Παρασκευή. Απλός φάκελος, τυπωμένη διεύθυνση, χωρίς γραμματόσημο επιστροφής. Το άνοιξα χωρίς προσδοκίες. Μέχρι τώρα τα περισσότερα γράμματα ήταν λογαριασμοί κοινής ωφέλειας ή ήσυχες υπενθυμίσεις από τον κόσμο από τον οποίο είχα αρχίσει να απομακρύνομαι. Αλλά αυτό ήταν διαφορετικό. Ήταν από τον δικαιούχο της υποτροφίας. Δεν ήταν τυποποιημένο γράμμα, ούτε υποχρεωτική ευχαριστήρια επιστολή, αλλά μερικές σελίδες γραμμένες με μπλε μελάνι σε γραμμωτό χαρτί, διπλωμένο 2 φορές, σαν κάποιος να πίστευε ακόμα στην αξία της φροντίδας. Αγαπητή Επιτροπή Υποτροφιών ή όποιος κι αν είστε, δεν ξέρω τι περίμενα όταν έκανα την αίτηση. Κυρίως, δεν πίστευα ότι θα λάβω απάντηση. Έτσι είναι για ανθρώπους σαν εμένα. Στέλνουμε τα ονόματά μας στον κόσμο και ελπίζουμε ότι κάποιος δεν θα τα διαγράψει. Αλλά εσείς δεν το κάνατε. Με επιλέξατε. Και τώρα κάθομαι εδώ, στη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου και γράφω σε έναν άγνωστο που άλλαξε την πορεία της ζωής μου. Αφήστε με να σας πω ποια είμαι. Το όνομά μου είναι Νία. Μεγάλωσα στην πόλη Γιαζού, στο Μισισιπί. Η μαμά μου δουλεύει σε γυροκομείο και ο αδερφός μου επισκευάζει κλιματιστικά όταν είναι η κατάλληλη εποχή. Ποτέ δεν είχαμε πολλά, αλλά πάντα είχα βιβλία. Συνήθιζα να κλέβω λεπτά στην σχολική βιβλιοθήκη, όπως κάποια παιδιά κλέβουν τσιγάρα. Κρυβόμουν σε γωνίες, προσποιούμουν ότι δούλευα, αλλά στην πραγματικότητα διάβαζα ό,τι έβρισκα μπροστά μου. Έγραψα το πρώτο μου ποίημα στα 11. Ήταν για τον ήχο που έκαναν τα πόδια της μαμάς μου όταν ερχόταν σπίτι το βράδυ. Απαλά, βαριά, κουρασμένα. Δεν το έδειξα σε κανέναν. Δεν πίστευα ότι άνθρωποι σαν εμάς είχαν ιστορίες που είχαν σημασία, αλλά έκανα λάθος. Αυτή η υποτροφία δεν είναι μόνο χρήματα, είναι η απόδειξη ότι κάποιος εκεί έξω διάβασε τα λόγια μου και σκέφτηκε «Αξίζει να πιστέψουμε σε αυτήν. Δεν ξέρω το όνομά σου, αλλά ξέρω την καλοσύνη σου». Το ένιωσα πριν μάθω ότι υπήρχε και τώρα το κουβαλάω μαζί μου σαν πανοπλία. Θέλω να γίνω δασκάλα. Όχι επειδή είναι εύκολο, αλλά επειδή θυμάμαι πώς ήταν να νιώθω αόρατη. Θέλω να σταθώ μπροστά σε μια τάξη και να πω σε κάποιο ήσυχο παιδί στο πίσω μέρος «Σε βλέπω. Αυτό έκανες για μένα. Σε βλέπω. Σε ευχαριστώ που με βλέπεις». Με περισσότερη ευγνωμοσύνη από όσοι χωράει σε ένα γράμμα, Νία Τόμας, το διάβασα μια φορά, μετά ξανά και ξανά, μέχρι που οι γραμμές θόλωσαν και το χαρτί μαλάκωσε από το σημείο που το πίεζαν τα δάχτυλά μου, σαν να προσπαθούσα να κρατήσω το βάρος των λέξεων της. Έβαλα το γράμμα στο τραπέζι δίπλα μου και κάθισα ακίνητη. Το σπίτι ήταν ήσυχο. Όχι με έναν κενό τρόπο, αλλά με έναν βαθύ τρόπο. Τον τρόπο που λέει «Αυτή η στιγμή είναι αρκετή». Δεν με γνώριζε, αλλά κατά κάποιον τρόπο με γνώριζε. Ήξερε τι σημαίνει να σε αγνοούν, να σε αμφισβητούν, να σου λένε με 1000 μικρούς τρόπους ότι η ιστορία σου δεν έχει σημασία. Και ήξερε τη δύναμη του να σε βλέπουν έστω μια φορά χωρίς όρους. Εκείνο το βράδυ άναψα ένα κερί, όχι από τελετουργία, αλλά επειδή το φως μου φαινόταν σωστό. Έβαλα το γράμμα της δίπλα στην καρέκλα μου. Δεν απάντησα. Όχι ακόμα. Ίσως και ποτέ. Μερικές φορές το δώρο είναι το να το λαμβάνεις.
Και μερικές φορές τα πιο ήσυχα πράγματα που κάνεις καταλήγουν να αντιχούν πιο δυνατά. Ήταν πάλι άνοιξη. Το είδος της άνοιξης που έρχεται αργά σε αυτό το μέρος της χώρας. Διστακτική, προσεκτική, ακόμα ντυμένη με το παλτό του χειμώνα. Αλλά οι νάρκισσοι είχαν αρχίσει να βγαίνουν από το έδαφος κοντά στο πεζοδρόμιο και αυτό ήταν πάντα το πρώτο σημάδι. Η φύση, πεισματάρα όπως πάντα, επέμενε σε μια άλλη αρχή. Πήγα για μια βόλτα εκείνο το πρωί, όχι μακριά. Απλά ο παλιός κύκλος γύρω από το τετράγωνο, περνώντας από το φαρμακείο κάτω προς το Ριάκι. Μετά πίσω κατά μήκος του τοίχου της βιβλιοθήκης, όπου τα τούβλα ήταν ακόμα ζεστά το μεσημέρι, φορούσα τα καλά μου παπούτσια για περπάτημα, αυτά που η Μέρη κάποτε αποκάλεσε άφθαρτα, και δεν κουβαλούσα τίποτα άλλο παρά το κλειδί του σπιτιού μου στην τσέπη του παλτού μου. Κοντά στο παλιό κατάστημα σιδηρικών τον είδα, τον Ριντ Κάνιγχαμ. Πηγαίναμε μαζί στο Λύκειο, καθόμασταν δίπλα-δίπλα στο μάθημα της Αμερικανικής Ιστορίας και περάσαμε ένα αμήχανο καλοκαίρι στο ίδιο εκκλησιαστικό κατασκήνωμα. Είχα να τον δω πάνω από 40 χρόνια. Στεκόταν κοντά στον πάγκο έξω από το κατάστημα, κρατώντας μία μικρή χάρτινη σακούλα. Όταν με είδε, ανοιγόκλεισε τα μάτια και μετά χαμογέλασε. «Έντιθ». Σταμάτησα. «Ριντ, δεν ήξερα ότι ζούσες ακόμα εδώ». «Δεν ζω». Είπε ότι επέστρεψε πριν από 2 χρόνια, μετά το θάνατο της Μπάρμπαρα. «Σκέφτηκα να μείνω για 6 μήνες. Αυτοί έγιναν 12. Τώρα νοικιάζω το διαμέρισμα πάνω από το φαρμακείο». «Λυπάμαι για την Μπάρμπαρα». Κούνησε το κεφάλι. «Κι εγώ λυπάμαι». «Αλλά ο θρήνος έχει ησυχάσει τώρα. Μαθαίνεις να στρώνεις το τραπέζι για έναν». Κάθισα δίπλα του χωρίς να ρωτήσω. Αυτό είναι το καλό με τις παλιές φιλίες. Δεν χρειάζονται προσκλήσεις. «Πώς θα πας?» με ρώτησε μετά από λίγο. «Έχω ξανασκεφτεί κάποια πράγματα», είπα. Χαμογέλασε απαλά. «Πάντα σκεφτόσουν περισσότερο από εμάς τους άλλους». «Όχι περισσότερο, απλά περισσότερο». Καθίσαμε εκεί για λίγο, 2 ηλικιωμένοι με παλτά, πολύ ζεστά για την εποχή, κοιτάζοντας τα αυτοκίνητα να περνούν με τα παράθυρα ελαφρώς ανοιχτά. «Διάβασα για το φούρνο σου κάποτε», είπε. «Μπήκε στη λίστα του κράτους. Κάτι για τις καλύτερες πίτες στις νότιες κομιτείες». Αυτό ήταν έκπληξη. «Ακόμα ψήνεις, όχι πολύ. Όχι για άλλους». Κούνησε το κεφάλι. «Μερικές φορές σκέφτομαι να φτιάξω το παλιό μου ψαράδικο, τότε θυμάμαι πόσο βαρύ ήτανε και πόσο ήσυχο είναι το λίμνη χωρίς παρέα». Τον κοίταξα πραγματικά και για πρώτη φορά μετά από μήνες δεν ένιωσα μικρός. Δεν ένιωσα εξαφανισμένος. Ένιωσα παρόν. Μετά από λίγο έβαλε το χέρι του στην χάρτινη σακούλα, έβγαλε ένα μικρό βάζο με τουρσί οκρά, το σήκωσε σαν προσφορά. «Ακόμα το αγαπημένο σου». Γέλασα και αυτό με ξάφνιασε. «Το θυμήθηκες. Θυμάμαι τους ανθρώπους που δεν μιλούσαν πάνω από το κεφάλι μου. Χωρίσαμε χωρίς υποσχέσεις, χωρίς σχέδια, μόνο με ένα χαιρετισμό. Αλλά περπάτησα προς το σπίτι με κάτι πιο ελαφρύ στην καρδιά μου. Εκείνο το βράδυ στάθηκα στο διάδρομο με το χέρι μου να ακουμπά στην πόρτα του ξενώνα. Παλιά ήταν της Μέρης όταν ήταν μικρή, μετά του Evans μερικές φορές, τώρα είναι σχεδόν άδειο, ένα αποθηκευτικό χώρο για κουτιά και διπλωμένα παπλώματα. Αλλά άνοιξα την ντουλάπα και έβγαλα την μικρή βαλίτσα. Αυτή που χρησιμοποιούσα για μικρά ταξίδια. Την ξεσκόνησα, την έβαλα στο κρεβάτι και την άφησα ανοιχτή. Ίσως να επισκεπτόμουν κάποιον. Ίσως να μην πήγαινα πουθενά. Αλλά είχα ετοιμάσει τα πράγματά μου. Αργότερα, καθισμένη στο παράθυρο, διάβασα το γράμμα της Νία για άλλη μία φορά. Μετά έγραψα ένα δικό μου. Μόνο μια κάρτα. «Αγαπητή Νία, δεν ξέρεις το όνομά μου». Αυτό ήταν μέρος του σχεδίου. Αλλά θέλω να ξέρεις κάτι. Μου θύμισες ότι οι ιστορίες μπορούν να ξαναρχίσουν, ακόμα και αν το βιβλίο έχει προχωρήσει πολύ. Δεν είσαι μόνη και ούτε εγώ είμαι. Με ήσυχη πίστη κάποιος που σε βλέπει. Δεν το υπέγραψα. Δεν χρειαζόταν. Την επόμενη μέρα το έστειλα χωρίς διεύθυνση αποστολέα. Μόνο ένας μικρός φάκελος που περιείχε όλα όσα είχα να πω. Και όμως, κατά κάποιον τρόπο, όχι όλα. Την τελευταία φορά που τηλεφώνησε ο Πίτερ, δεν απάντησα.
όχι επειδή ήμουν θυμωμένη. Δεν ήμουν. Όχι πια. Ο θυμός είχε σβήσει πριν από εβδομάδες. Αργά, σταθερά, σαν μια φωτιά που ξέρει να μην μένεται. Αυτό που έμεινε ήταν πιο ήσυχο, πιο δυνατό, σαν πέτρα μετά τη φλόγα. Ανταυτού, άκουσα το φωνητικό μήνυμα νωρίς το απόγευμα, καθισμένη στο τραπέζι της κουζίνας μου, με ένα φλιτζάνι αδύναμο τσάι και το τελευταίο φως της άνοιξης να σέρνεται στο πάτωμα. «Μαμά», άρχισε η φωνή του, πιο κουρασμένη από πριν. «Υποθέτω ότι έκανες την επιλογή σου. Δεν θα σε ενοχλώ πια. Απλά ελπίζω ότι κάποια μέρα θα μου ξαναμιλήσεις. Για ό,τι αξίζει, ποτέ δεν σταμάτησα να εκτιμώ όλα όσα έκανες. Απλά δεν ήξερα πώς να το πω σωστά. Αυτό ήταν όλο. Χωρίς συγγνώμες, χωρίς ανατροπές, απλά ένας άντρας που προσπαθούσε να κλείσει την πόρτα που κάποτε είχε χτυπήσει. Καθόμουν με αυτό, όχι με πόνο, αλλά με διάβγεια. Τον είχα ήδη συγχωρήσει, όχι για χάρη του. Αλλά για χάρη μου, γιατί το να κρατάω αυτό το βάρος ήταν σαν να κουβαλούσα βαλίτσες σε ένα αεροδρόμιο όπου κανείς δεν με περίμενε. Μερικοί άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν ποτέ τον πόνο που προκαλούν και μερικοί το καταλαβαίνουν πολύ αργά, αλλά σε κάθε περίπτωση εσύ αποφασίζεις πότε θα το αφήσεις. Άνοιξα το παράθυρο για να μπει αέρας. Μύριζε αγιόκλιμα, σαν κάτι καινούριο. Εκείνο το Σαββατοκύριακο η Μέρι ήρθε με ένα φάκελο κάτω από το χέρι της. «Τι είναι αυτό?» ρώτησα. Μου τον έδωσε, χαμογελώντας. «Φωτογραφίες από την τελετή απονομής υποτροφιών. Τις έστειλε η Νία. Τον άνοιξα αργά, μη προετοιμασμένη για αυτό που βρήκα». Ένα κορίτσι με ένα απλό φόρεμα στέκονταν σε ένα βάθρο, χαμογελαστή αλλά σοβαρή, κρατώντας ένα χαρτί στα χέρια της. Τα μάτια της ήταν λαμπερά, η πλάτη της ίσια. Φαινόταν ότι είχε κερδίσει κάθε λεπτό αυτής της στιγμής. «Σε ανέφερε στην ομιλία της», είπε η Μέρι. «Σε αποκάλεσε τον αόρατο αρχιτέκτονά της». Γέλασα χαμηλά, έκπληκτη. «Μου αρέσει που έφτιαξες κάτι, γιαγιά. Πρέπει να το δεις». Υπήρχαν και άλλες φωτογραφίες. Η Νία να σφίγγει το χέρι του πρίτανη. Η Νία με τη μητέρα της. Και οι δύο γυναίκες να κρατιούνται η μία την άλλη σαν να κινδύνευε να γύρει ο κόσμος. Η Νία με μια μικρή ομάδα φοιτητών. Μερικοί κρατούσαν σημειωματάρια. Μερικοί την κοιτούσαν σαν να έβλεπαν κάτι δυνατό στο πρόσωπό της. Και μετά, κρυμμένη στο πίσω μέρος, μια φωτογραφία της κάρτας που της έστειλα. Την είχε κορνιζώσει. «Δεν είσαι μόνη και ούτε εγώ». Ακολούθησα το περίγραμμα της φωτογραφίας με το δάχτυλό μου. Η Μέρι άπλωσε το χέρι της. «Είμαι περήφανη για σένα», είπε απαλά. «Κι εγώ είμαι περήφανη για μένα», απάντησα. Και δεν ήταν δύσκολο να το εννοήσω. Περάσαμε το απόγευμα ταξινομώντας περισσότερες φωτογραφίες, μοιραζόμενοι παλιές ιστορίες. Μου είπε για τη δουλειά της, την προαγωγή που ήλπιζε, τη φίλη με την οποία σκεφτόταν να συγκατοικήσει, τη θεραπεία που είχε ξεκινήσει. Και εγώ άκουγα όχι ως η σωτήρας της, όχι ως η εφεδρεία της, απλά ως κάποιος που είχε κερδίσει το δικαίωμα να κάθεται ακίνητος και να τον ακούνα. Όταν έφυγε, με φίλησε στο μάγουλο και είπε «Μου έμαθες πολλά, γιαγιά, περισσότερα από όσα φαντάζεσαι». Έμεινα στην πόρτα για πολλή ώρα μετά που έφυγε, κοιτάζοντας τον δρόμο μέχρι να ησυχάσει πάλι. Εκείνο το βράδυ έκανα κάτι που δεν είχα κάνει εδώ και δεκαετίες. Έγραψα στο ημερολόγιό μου μόνο μερικές γραμμές. Δεν είμαι μια μεταγενέστερη σκέψη. Δεν είμαι αυτό που απέρριψαν. Είμαι η ρίζα. Είμαι το χέρι που κράτησε ακόμα και όταν κανείς δεν απάντησε. Και τώρα, επιτέλους, είμαι η ίδια μου. Κοιμήθηκα καλά. Χωρίς όνειρα, χωρίς διακοπές. Μόνο ηρεμία. Και αν είσαι ακόμα εδώ και διαβάζεις αυτό, ίσως το ένιωσες κι εσύ. Αυτή την αργή οδύνη του να σε παραμερίζουν, το βάρος του να σε χρειάζονται, αλλά να μην σε βλέπουν ποτέ πραγματικά. Άσε με να σου πω κάτι. Έχεις το δικαίωμα να σταματήσεις να συρρικνώνεσαι. Έχεις το δικαίωμα να καταλαμβάνεις χώρο. Έχεις το δικαίωμα να γράψεις το δικό σου τέλος ακόμα και τώρα, ειδικά τώρα. Και αν αυτή η ιστορία σε άγγιξε, αν είδες τον εαυτό σου σε αυτές τις σελίδες, τότε ίσως είναι η σειρά σου να ξεκινήσεις ξανά. Να πιστέψεις ξανά να είσαι δυνατός ή ήσυχος, αλλά ποτέ αόρατος. Άφησε ένα σχόλιο αν έχεις χρειαστεί ποτέ να ανακτήσεις τον εαυτό σου.
Ακολούθησε για περισσότερες ιστορίες που λένε τις αλήθειες που μας λένε να κρατήσουμε μυστικές. Δεν είσαι μόνος. Όχι πια.